Ναι, ναι. Τι κάνεις και εσύ στη ζωή σου. Τώρα με ρωτάς τι κάνεις στη ζωή σου. Εγώ λοιπόν που λες είμαι τεχνοσαμάνος και ως ένας έτσι καινούριος λειτουργός αυτού του πράγματος, θέλω να σου πω ότι επειδή πέρασα πάρα πολλά χρόνια με το να αυτοπροσδιορίζω κάθε φορά το τι κάνω, με το να λέω ότι κάνω πάρα πολλά πράγματα και ότι ασχολούμαι με αυτό, είσαι τι μου λέγαν, είσαι multi, είσαι mixer. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος ασχολείται ξεκάθαρα με ό,τι έχει να κάνει με πνεύμα και τέχνη. Ασχολούμαι πάρα πολλά χρόνια με το διαλογισμό, ασχολούμαι πάρα πολλά χρόνια με το να μελετάω 10 διαφορετικά είδη αστρολογίας, γιατί για μένα η αστρολογία είναι μία γλώσσα η οποία περιέχει πράγματα, όπως είναι οι πολλές γλώσσες, όπως ένας γλωσσολόγος θα κάτσει και θα ψάξει από που βγαίνουν και που προκύπτουν κάποιες γλώσσες και που συνδέονται οι γλώσσες. Εγώ ψάχνω και παρατηρώ και έχω φτιάξει μια δική μου τελική γλώσσα με 10 είδη διαφορετικής αστρολογίας, σου λέω εγώ. Λοιπόν, μέσα από αυτό έχω αναπτύξει και τη δική μου μέθοδο θεραπείων και healing, όπου έχουν να κάνουν πάρα πολύ, βασίζονται στα αρχέτυπα, βασίζονται στο συλλογικό και βασίζονται στο πώς θα γιωθούμε, στο πώς θα ακούσουμε το παιδί μέσα μας, στο πώς θα ακούσουμε τον εαυτό μας, στο πώς θα ισορροπήσουμε και στο πώς θα χρησιμοποιήσουμε αυτό το απόλυτο και το τέλειο εργαλείο, και το λέω απόλυτο, όχι από απολυτότητα, γιατί είναι τόσο γύρω μας παντού που δεν το έχουμε χρησιμοποιήσει ποτέ. Και ήρθε η ώρα να το χρησιμοποιήσουμε και λέγεται διαλογισμός. Αυτά κάνω λοιπόν. Και μέσω αυτού του διαλογισμού πρώτον κάνω εγώ με μένα και παράγω έργα τέχνης και δεύτερον κάνω εγώ με σένα και παράγουμε μαζί μία ενεργοποίηση, γιατί αν θέλεις εσύ να δεχτείς αυτό που θα σου δώσω, τη γνώση αυτή και την κάνεις πράξη, τότε μόνο μπορείς να καταλάβεις όλα όσα σου είπα σε 2 και 22 λεπτά, τόση ώρα που μιλάω. Αυτά. Σημασία έχει πάντα να θέλεις εσύ. Εγώ κάποτε θέλησα και ακόμη θέλω. Τα λέμε.